δεν θα πρέπει να είναι ή σε αυτή τη θέση ή σε αυτή τη θέση. Πρέπει να είναι σε ουδέτερες θέσεις. Και αυτό γιατί όταν κάνει ένας αθλητής πολλές ώρες, το σώμα του αρχίζει και κουράζεται. Όταν λοιπόν κουράζεται το σώμα στα όρια του, κουράζεται πολύ γρήγορα. Εσύ λοιπόν θα πρέπει και να αντέξεις και να έχεις και τη δύναμη. Και από ό,τι βλέπετε, εδώ δεν είναι κλειδωμένα τα χέρια του. Εάν ήταν κλειδωμένα, θα κουραζόταν όχι εδώ, αλλά εδώ πάνω μετά από μερική ώρα. Έτσι. Και βέβαια αυτά μην τα βλέπετε εδώ πέρα που είναι σε ένα προπονητήριο και είναι ίσια κτλ. Δείτε το στον αγώνα που θα πρέπει να έχει και τις ανηφόρες και τις κατηφόρες και δεν όλες είναι ιδανικές συνθήκες. Το ίδιο ισχύει και με τα πόδια του Παναγιώτη. Υπάρχουν αθλητές λόγω κοιλιάς, κοιτάξτε εμένα, τα οποία δεν μπορούν να κάνουν πάνω πολύ το σώμα τους και βγάζουν έξω το πόδι τους γιατί τους εμποδίζει η κοιλιά. Ένα παράδειγμα. Ή αλλιώς έχουν κάποια προβλήματα στα γόνατα τα οποία φεύγουν από τη μία μεριά. Και αυτά τα πράγματα θα πρέπει να τα ρυθμίσουν πάνω στο beach fit έτσι ώστε να έχουμε ευθυγραμμισμένα τα πόδια. Σωστά, να έχουμε ευθυγραμμισμένα τα πόδια με τα πετάλ κτλ. Να είναι μια σχεδόν ευθεία έτσι για να μην καταφωνούνται οι αρθρώσεις. Οτιδήποτε γίνεται στο ποδήλατο, γι' αυτό να το αναφέρω, δεν μπορούν να γίνουν στο περπάτημα. Είναι άλλη η φιλοσοφία του ποδηλάτου, αλλιώς δουλεύει και αλλιώς δουλεύει στο ποδήλατο και όσον αφορά και για τα παπούτσια. Μαγιώτη, μπορεί να κατέβεις. Όχι μόνο στο mountain bike, αλλά και στην κούρσα. Και επ' αυτού θα ήθελα λιγάκι να τον ρωτήσω κατά πόσο αυτό τον βοήθησε στην όλη του προσπάθεια. Όπως είπατε και στην αρχή, είναι μια πολύ λεπτομερής προσπάθεια πάνω στο θέμα του ποδηλάτου για οποιοδήποτε αναβάτη, είτε για αρχάριο είτε για προχωρημένο. Θεωρώ ότι πρέπει να το κάνουν όλοι όσοι ασχολούνται με το ποδήλατο, σε όποια βάση ασχολείται ο καθένας. Μπορεί να σε βοηθήσει από μια απλή βόλτα μέχρι να την κάνεις πολύ πιο ξεκούραστη αλλά και ακόμα πιο αγωνιστική. Όσοι κάνετε ποδήλατο, μπορείτε να βοηθηθείτε να κάνετε μια μικρή διαφορά πάνω σε αυτά τα προβλήματα που έχετε. Θεωρώ ότι αξίζει τον κόπο γιατί είναι κάτι που δεν το κάνεις συνέχεια, θα το κάνεις μία φορά και νομίζω ότι αυτό θα σε εξελίξει. Και θα δεις τις μικρές λεπτομέρειες να μπορείς να βοηθηθείς. Επαναλαμβάνω, είναι πολύ λεπτομέρειες, θέλει χρόνο και δεν είναι μόνο μία φορά, μία μέρα και να φύγεις. Πρέπει ξανά και ξανά μέχρι να βρεις σωστή θέση. Σαν αθλητής θα ήθελα να πω μόνο ότι για να βρω μια σωστή θέση όταν έκανα επαγγελματικά ποδήλατο νεότερος βέβαια, μου είχε πάρει 3 χρόνια για να βρω σωστή θέση πάνω στο ποδήλατο. Άλλες αγωνίες, υψωσέλες πάνω κάτω και τώρα, με την εμπειρία μου βέβαια και τη βοήθεια του beach fit, μπήκα πολύ πιο γρήγορα σε οτιδήποτε ποδήλατο χρησιμοποιώ. Ξέρω δηλαδή απόλυτα τα μέτρα. Επαναλαμβάνω είτε για απλή βόλτα, είτε για πολύ προχωρημένο επίπεδο. Για όλο τον κόσμο. Βοηθάει πάρα πολύ.